Τη συνεδρίασή μας θα ακολουθήσει ο κύριος Πλακιωτάκης, η κυρία Μακρύ Θεοδόρου, ο κύριος Πλακιωτάκης, ο κύριος Μπάρκος, ο κύριος Γιωβανόπουλος. Θέλετε και σήμερα, κύριε Γιωβανόπουλε? Την έχουμε, κύριε Γιωβανόπουλε, την έχουμε. Άρα θα κλείσουμε με το... κύριε Μπάρκα, είστε έτσι και πριν, ναι, δεν σας μνημόνευσα. Έχει γίνει αλλαγή. Έχει γίνει αλλαγή. Ο κύριος Πλακιωτάκης είναι πιο κάτω και έχουμε δώσει αλλαγή. Έχει το λόγο, κύριε Βαβακά. Έχει το λόγο. Κυρία Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κύριοι συνάδελφοι της συγκυβέρνησης, χαίρομαι πολύ που ασχολείστε σήμερα πολύ με το ΣΥΡΙΖΑ αντί να ασχολείστε με το μεσοπρόθεσμο. Αυτό πάει να πει ότι είναι πιο σημαντική η συζήτηση για το ΣΥΡΙΖΑ παρά για το μεσοπρόθεσμο που φέρατε. Λοιπόν, για να μιλήσουμε εμείς όμως για το μεσοπρόθεσμο, πρόγραμμα που φέρατε οικονομικής πολιτικής που θα διατηρήσει τη χώρα σε καθεστώς αυξημένης εποπτείας τα επόμενα χρόνια. Το καταθέσατε με στόχο να ψηφιστεί με τη διαδικασία κατεπήγοντος, ως συνήθως αυτά κάνετε τώρα τελευταία. Ο βασικός στόχος του μεσοπρόθεσμου φαίνεται να είναι να έχουμε πρωτογενή πλεονάσματα. Σας φάνηκε λίγο περίεργο που μίλησε ο κύριος Τσακαλώτος για τα πλεονάσματα, που θα αυξηθούν από 4,2% στα 4,7% για να φτάσουμε το 18 στα 11,5 δις ευρώ, στο 5,3% του ΑΕΠ. Τα πρωτογενή πλεονάσματα δεν μπορεί να είναι προτεραιότητα σε συνθήκες τόσο μεγάλης κρίσης και δεν γίνεται να επιτυγχάνονται για τόσο μεγάλες χρονικές διάρκειες και περιόδους χωρίς να επιφέρουν κοινωνική καταστροφή και χωρίς να υποσκάπτουν τις αναπτυξιακές προοπτικές. Η αύξηση των φορολογικών εσόδων δεν μπορεί να γίνεται συνεχώς εις βάρος των φτωχότερων κοινωνικών στρωμάτων και να μην επιδιώκεται η διεύρυνση της φορολογικής βάσης και η αναδιάρθρωση των φόρων. Μας φέρνετε ένα πλαίσιο που βασίζεται στην ανάπτυξη χωρίς δημόσιες επενδύσεις, χωρίς αναπτυξιακά εργαλεία, χωρίς τραπεζική χρηματοδότηση, χωρίς βιομηχανική πολιτική. Αυτό το σχέδιο προβλέπει σαρωτικές αλλαγές στο δημόσιο με διπλάσιες αποχωρήσεις, απολύσεις, συνταξιοδοτήσεις, από ό,τι προσλήψεις. Ευέλικτες εργασιακές σχέσεις, ενοικιαζόμενοι υπάλληλοι, εποχικοί, νέο μισθολόγιο και αρνητικές βαθμολογίες και την επικείμενη άρση της μονιμότητας για τους νεοπροσληφθέντες. Η τετραετία 14-18 αναμένεται να δώσει ένα εφιαλτικό τοπίο στις δημόσιες υπηρεσίες και τους εργαζόμενους της. Σύμφωνα με το μεσοπρόθεσμο, οι αποχωρήσεις το 2014, το 2015 και το 2016 θα είναι περίπου 20.000 το χρόνο, με τις προσλήψεις να μην ξεπερνούν τις 8.000 συνολικά. Όπως βλέπουμε, η αναλογία 1/1 δεν θα ισχύσει, με τα στοιχεία αυτά να δείχνουν ότι η αναλογία αυτή μετατρέπεται σε μία πρόσληψη ανά 2 αποχωρήσεις. Αυτή τη χρονιά, καθώς εκτιμάται, θα φύγουν από το δημόσιο είτε με τη μορφή απολύσεων είτε συνταξιοδοτήσεων 21.846 υπάλληλοι, 21.846 υπάλληλοι, 17.486 από την κεντρική διοίκηση και 2.366 από τους δήμους και τα νομικά πρόσωπα. Αντί αυτών, αναμένεται να προσληφθούν 14.047 άτομα, όπως έχει ήδη εξαγγελθεί μέχρι το τέλος του χρόνου. Το 2015 όμως οι αποχωρήσεις θα φτάσουν στις 20.474
474 και οι προσλήψεις μόλις στις 4.133, ενώ για το 2016 οι αποχωρήσεις θα είναι 19.022 και οι προσλήψεις 3.885. Είναι που δεν ξέρουμε τι είναι το μεσοπρόθεσμο. Καμία ισορροπία μεταξύ των αποχωρήσεων και των προσλήψεων για όλα αυτά τα χρόνια. Σε δραματικές αλλαγές στο ασφαλιστικό σύστημα με μείωση συντάξεων, επικουρικών και εφάπαξ και αύξηση ορίων ηλικίας γύρω στα 2 χρόνια αμέσως μετά τις ευρωεκλογές, καθώς επίσης σε περαιτέρω υποβάθμιση του συστήματος υγείας και μεγάλη αύξηση έμεσων φόρων στηρίζεται η κάλυψη του δημοσιονομικού κενού περίπου στα 8 δις για την τριετία μέχρι το 17, που περιγράφει ο ψευδόνυμος χάρτης εξόδου από το μνημόνιο και την οικονομική κρίση, το μεσοπρόθεσμο αυτό που φέρατε, το οποίο καταθέσατε. Το σενάριο προβλέπει αύξηση των ορίων, όπως είπα προηγουμένως, κατά 2 έτη για όλες τις κατηγορίες πρόωρων συνταξιοδοτήσεων, ενώ ακόμη και όσοι έχουν κατοχυρώσει δικαίωμα πρόωρης συνταξιοδότησης θα αναγκαστούν να βγουν αργότερα σε σύνταξη. Οι μητέρες ανήλικων είναι κυρίως αυτές που θα πληγούν από όλες αυτές τις αλλαγές. Η μνημονιακή κυβέρνηση, ενώ διαλαλεί ότι τα 525 εκατομμύρια ευρώ που μοιράζει προεκλογικά είναι μέρος του πρωτογενούς πλεονάσματος, η αλήθεια είναι πως το ποσό αυτό θα αναπληρωθεί με ισόποσες περικοπές που θα γίνουν αμέσως μετά τις εκλογές, αποκλειστικά σε μισθούς και συντάξεις. Το μεσοπρόθεσμο καταστρέφει την παιδεία. Λίγο ακόμη, για πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας οι δαπάνες για την εκπαίδευση προβλέπεται να πέσουν κάτω από το 2%. Συγκεκριμένα με το μεσοπρόθεσμο, το 14 έως το 18 που εξελίσσεται σε κοινωνικό αποκλεισμό μαθητών και εκπαιδευτικών, οι δαπάνες του Υπουργείου Παιδείας πρόκειται να μειωθούν κατά 42,4% το 2018 σε σχέση με το 2009. Δηλαδή κατά 3 δις 172 εκατομμύρια ευρώ. Το ποσοστό δε των δαπανών του Υπουργείου Παιδείας από το τακτικό προϋπολογισμό θα πέσει στο 1,78% του ΑΕΠ και στο σύνολό του μαζί με το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων θα αντιστοιχεί μόλις στο 1,99% του ΑΕΠ. Με αυτό το στόχο της κυβέρνησης η χώρα μας, σε λίγο τελειώνω, η χώρα μας είναι μακράν η τελευταία σε όλο τον κόσμο στις δημόσιες εκπαιδευτικές δαπάνες. Επίσης, μέσα στα ποσά του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων βρίσκονται και τα χρήματα του ΕΣΠΑ, μέρος των οποίων κατευθύνεται σε δράσεις που δεν έχουν καμία σχέση με τις πραγματικές ανάγκες της δημόσιας εκπαίδευσης. Αμοιβές συμβούλων και παρασυμβούλων, διαφήμιση ΕΣΠΑ, ενίσχυση ιδιωτικών εταιριών, σχολαρχών και ιδιωτικών ΙΕΚ. Είναι βέβαιο πως αυτές οι περικοπές θα φέρουν νέες συγχωνεύσεις σχολείων και πανεπιστημίων, νέες διαθεσιμότητες και απολύσεις που θα διαλύσουν ακόμη περισσότερο το δημόσιο εκπαιδευτικό σύστημα από ό,τι είναι σήμερα. Κατά τα λοιπά και σύμφωνα με τους κυρίους Σαμαρά και Βενιζέλο, το μνημόνιο τελειώνει. Αυτά είναι προεκλογικά τρίκ όμως για να καλύψουν τα μέτρα που έρχονται. Ξέρετε κάτι? Δεν μπορείτε να κοροϊδέψετε πλέον τον ελληνικό λαό. Θα σας απαντήσει ανάλογα παρόλους τους εκβιασμούς τώρα τελευταία της κυβέρνησης στις 18 και στις 25 του Μάη με αυτό που δεν έχετε φορολογήσει ακόμη, την ψήφο του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κυρία συνάδελφο. Κύριος Ιωάννης Πλακιωτάκης. Έχει το λόγο.